Όλοι κουντραπαζίδες κάνουνε συντροφιά να πάνε να φορτωθούνε μπαρούτια και καπνά. Ανοίξαν και πανιά, να και το πορπαμόρι που έρχεται από μακριά, να και το πορπαμόρι που έρχεται από μακριά. Για στάσου πορπαμόρι να σου μιλήσουμε, μα εκείνο μια κανονιά, μα εκείνο δεν εστάθη, σύρνει μια κανονιά. Τότε ο Αθανάσης σύρνει κι εκείνος μια, πέφτει μες στο παπόρι, δεν είχαμε ζημιά. Πέφτει μες στο παπόρι, δεν είχαμε ζημιά. Ο καπετάνιος σύρνει κι εκείνος μια, τι τρώει ο Αθανάσης απάνω στην καρδιά, τι τρώει ο Αθανάσης απάνω στην καρδιά. Στη δεξιά του φλέβα και στη βασιλικιά, σαν ψαρίνες σπαρτάρι απάνω στα καπνά, σαν ψαρίνες σπαρτάρι απάνω στα καπνά. Σήκω καλή μου μάνα και με σκοτώσανε, να πάρεις το κορμί μου να το θάψουνε, να πάρεις το κορμί μου να το θάψουνε. Κι εκεί που με σκοτώσαν να κάνεις αγιασμό, να γιάσεις τους ανθρώπους και εμένα που πονώ, να γιάσεις τους ανθρώπους και εμένα που πονώ, να γιάσεις τους ανθρώπους και εμένα που πονώ.